Σάρα η γενή σου πλήθησετε το όνομα αυτής Σάρα, αλλά Σάρα έστε το όνομα αυτής. Ευλογήσω δε αυτήν και δώσω σοι εξ αυτής τέκνον και ευλογήσω αυτό και έστε εις έθνη και βασιλείς εθνών εξ αυτού έσονται. Και έπεσε να βράμ επί πρόσωπον αυτού και γέλασε και είπεν εν τη διανία αυτού λέγον ήτο εκαντοτα ετή γεννήσετε Υιός και ή η Σάρα ενενήκοντα ετών ούσα τέξετε. Άγγελος Κυρίου προς την γυναίκα και είπε προς αυτήν ιδού συστήρα και εσύ πέτοκας και συγγυνιών και νυν φύλαξε δί και μη πήρει σύνον και μέθυσμα και μη φάει σπάνα κάθετον ότι ιδού συ εργαστή έχεις και τέξιον και σύνδρωση με την κεφαλή αυτού ού καναβήσετε ότι να ζει θεού έστε το παιδάριον από της ηλίας. Επισκέψεως, συγχωρήψεως και αφέσεως των αμαρτιών των δωρών Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων ειδικών και ενωρία ταύτη, των ενωρητών επιτρόπων, συνδρομητών, ψαλτών, ευεργετών υπέρ του ναού τούτου, των προσφερόντων, τα δώρα ταύτα, δωρών του Θεού. Υπέρ του συλλόγου γυναικών Στεφανιάς, ο ευλογήσας τους πέντε άρτους εν τη ερήμο, και εξ αυτών πεντακισκυλίους άνδρας κορτάσας, αυτός ευλόγησον και τους άρτους τούτους, τους ήτων των ίνων και το έλαιο, και πλήθυνον αυτά εν την ορία ταύτη, εν δυσίκης των εορταζόντων και προσφερόντων τα δώρα ταύτα και εν το κόσμο σου άπαντη. Η επιστήμη τώρα αναζητά το πώς δημιουργήθηκε ο κόσμος, πώς μπορούμε μέσα από αυτόν το μεγάλο κόσμημα να αντλήσουμε πληροφορίες τις οποίες θα τις χρησιμοποιήσουμε για να αναπτύξουμε επιστημονικές απόψεις. Η θεολογία τώρα σχετίζεται με το γιατί. Γιατί έγινε ο κόσμος. Γιατί υπάρχει ο άνθρωπος. Τι είναι ο άνθρωπος και τι είναι ο κόσμος. Και σε αυτά τα ερωτήματα της θεολογίας δίνει απάντηση ο ίδιος ο Θεός μέσω της Αποκαλύψεως, μέσω της Αγίας Γραφής, μέσω του ίδιου του Χριστού, ο οποίος φανερώθηκε και έγινε άνθρωπος και συνομίλησε με τους ανθρώπους και πραγματοποίησε θαύματα και σημεία και τέρατα όπως αναφέρεται στο Ευαγγέλιο. Διότι είναι πραγματικά ένας από τους μεγαλύτερους προφήτες. Και υπήρξαν άγιοι τους οποίους τους εγκομίασαν άλλοι άνθρωποι, οι οποίοι ήταν, ίσως είχαν το ίδιο κύρος και την ίδια αξία ή και μικρότερη. Όμως, τον Τίμιο Πρόδρομο, τον Εξυμνή και τον Δοξολογική και τον Κεραίρη, ο ίδιος ο Θεός. Υπήρξαν άνθρωποι που γεννήθηκαν με τον τρόπο των υπερφυσικών και μοναδικών και όμως αυτοί ήταν δούλοι του Θεού, ενώ ο Πρόδρομος, που και αυτός γεννιέται με τον νόμο της φύσεως, αλλά με πραγματικά θαυμαστό τρόπο και μοναδικόν, αυτός είναι φίλος του Θεού, λένε οι πατέρες μας. Γιατί αυτός είναι ο άγγελος που έρχεται πριν από τον Χριστό. Είναι αυτός ο οποίος θα γεννηθεί από τη μητέρα του με φυσικόν τρόπο και θα προαναγγείλει με αυτό το γεγονός την υπερφυσική γέννηση του Χριστού μας. Εύχομαι σε όλους χρόνια πολλά και ευλογημένα να μας αξιώνει ο Θεός να βρισκόμαστε για πολλά χρόνια σε αυτόν τον ευλογημένο χώρο που πραγματικά γαλινεύει η καρδιά του ανθρώπου και που η ψυχή μας
δέχεται την πνευματική ανάταση και όλοι αισθανόμαστε την ανάγκη να προσευχηθούμε και να δοξολογήσουμε τον Θεό. Να μεταφέρω τις πατρικές ευχές και ευλογίες του Παναγιωτάτου του Μενάρχου μας, κυρίου κυρίου Ευσταθίου, τον οποίο εκπροσωπώ, και να έχουμε όλοι την ευλογία του Θεού, να είμαστε όλοι κάτω από τη σκέπη της Παναγίας μας και κάτω από τις ευλογίες του Τιμίου εν δόξου προφήτου προδρόμου και βαπτισμού Ιωάννου. Σιλάνα πάση πόσο, σιλάνα